Γιατί σύμφωνα με τον Παπαδηγόπουλο και τον Ζαμπέλιο, η ευφυΐα του έθνους ξαναγεννιέται, αλλαγμένη αλλά και όλο η ίδια. Οι διαξυφισμοί των ιστορικών της εποχής δεν αποτελούν μόνο μια θεωρητική άσκηση γύρω από τα ιδεολογικά προβλήματα της ιστορίας. Φανερώνουν και ένα πρακτικό πρόβλημα που το ελληνικό βασίλειο πρέπει να αντιμετωπίσει άμεσα. Την ενσωμάτωση ενός πολύ ετερόκλητου πληθυσμού σε ένα εθνικό σύνολο. Αφορά κυρίως τους κατοίκους αλβανικής καταγωγής, τους λεγόμενους Αρβανίτες, οι οποίοι είχαν συμβάλει καθοριστικά στις στρατιωτικές επιτυχίες του αγώνα. Οι Αρβανίτες χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Τους χριστιανούς Ορθόδοξους Αρβανίτες και στους Αρβανίτες τους μουσουλμάνους, που τους λένε συνήθως Τουρκαλβανούς. Οι Ορθόδοξοι χριστιανοί Αρβανίτες υπήρξαν ηγέτες από τους πολύ σημαντικούς αγωνιστές του 21, παραδείγματος χάρη οι Σουλιώτες. Ανάλογοι Αρβανίτες ικανοί στον πόλεμο ήταν οι Θαλασσινοί. Οι Σπετσιώτες και οι Ιδραίοι ήταν οι αντίστοιχοι των Σουλιώτων στη θάλασσα. Οι άνθρωποι εκείνη την εποχή ήταν πολύγλωσσοι. Ο Μάρκος Μπότσαρης έφτιαξε ένα λεξικό, που είναι ένα πολύ ενδιαφέρον λεξικό της ελληνικής και της αλβανικής γλώσσας. Είναι φανερό ότι ήταν εξίσου επαρκής και στις δύο γλώσσες. Και θα προσέθετε ότι πρέπει να ήξερε και τουρκικά, για να συνεννοείται. Άρα 3 γλώσσες σίγουρα ήξερε. Ο Κολοκοτρώνης επίσης. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να μιλήσουμε για αμιγώς Έλληνες σε μια πολυεθνική αυτοκρατορία, όπως δεν μπορούμε να μιλήσουμε και για αμιγώς Αλβανούς, για αμιγώς Τούρκους. Χαρακτηριστικά ο Παπαδηγόπουλος μάλιστα αναγκάζεται κάποια στιγμή να μιλήσει για την προσέγγιση Αλβανών και Ελλήνων. Και βρίσκει πολύ φυσικό αυτοί, όντας χριστιανοί Ορθόδοξοι, να είναι ίσως οι πιο εκλεκτοί υποψήφοι για ένταξη μέσα στο ελληνικό έθνος. Μιλάει για τον ιδανικό συνδυασμό του ελληνικού και του αλβανικού στοιχείου, λέγοντας ότι ενώ το ελληνικό στοιχείο έχει τη διανοητική υπεροχή, κάποια εκλέπτυνση πολιτιστική, το αλβανικό στοιχείο φέρνει μέσα στην ελληνική φυλή, όπως λέει, ζωντάνια, ορμητικότητα, γενναιότητα, και αυτή η προσέγγιση των δύο στοιχείων ουσιαστικά καθορίζουν τι είναι η σύγχρονη Ελλάδα. Οι Αρβανίτες ενσωματώθηκαν στο ελληνικό κράτος και έγιναν υπερέλληνες κατά κάποιο τρόπο. Ίσως τον πιο καθοριστικό ρόλο στη δημιουργία μιας νέας εθνικής ταυτότητας να τον έπαιξε η γλώσσα. Τα ελληνικά δεν ήταν μόνο η γλώσσα της Ορθοδοξίας και του εμπορίου. Ήταν η γλώσσα που είχε μεταφέρει τις ιδέες του διαφωτισμού, της Γαλλικής Επανάστασης και της εθνικής ανεξαρτησίας. Είναι κάτι που αντιλαμβάνεται και ο Καποδίστριας στα πρώτα ηρωικά χρόνια που προσπαθεί να θέσει τα θεμέλια ενός νέου κράτους. Η ίδρυση σχολείων και του πρώτου πανεπιστημίου στην ερημωμένη Ελλάδα της εποχής έχει καθοριστική σημασία. Η ελληνική γλώσσα και η εκπαίδευση είναι οι μόνες που μπορούν να ενώσουν τις κατακερματισμένες κοινότητες της Ελλάδας σε ένα έθνος. Η εκπαίδευση ήταν η αρχή της μεγάλης δύναμης του ελληνικού κράτους. Ο πραγματικός κατακτητής είναι το ελληνικό σχολείο. Τι είναι αυτό που προσδιορίζει το έθνος ενός λαού? Ο πολιτισμός του. Τι είναι ο πολιτισμός? Η γλώσσα. Η γλώσσα και ό,τι φέρει η γλώσσα εν είδη πολιτισμού. Η πόρτα ορθάνυχτη, Έλληνες είναι όσοι μετέχουν τη μετέρα παιδεία του Ισοκράτη την αντίληψη. Είναι μια ορθάνυχτη αντίληψη του εθνικισμού, η οποία βέβαια αλλάζει στον 20ο αιώνα, αλλά του 19ου αιώνα η απάντηση στη βιολογική αιμονή του Φαλμεράγερ είναι ορθάνυχτη. Αυτό είναι το ωραίο. Χαρακτηριστικά παραδείγματα είναι η υιοθέτηση της φουστανέλας. Η
φουστανέλα ήταν ένα ένδυμα το οποίο οι αλβανόφωνοι κάτοικοι των Βαλκανίων φορούσαν κατά κανόνα. Η προεδρική φρουρά σήμερα, για παράδειγμα, σαν χαρακτηριστικό της έχει τη φουστανέλα, η στολή βασίζεται στη φουστανέλα. Ένα καθαρά αλβανικό ένδυμα, εάν θέλουμε να μιλήσουμε με εθνικούς όρους. Σε αντίθεση με όσους υποστηρίζουν ότι ο εθνικισμός έχει μόνο την ομογενοποίηση σαν στόχο του, βλέπουμε ότι ενέχει μέσα του στοιχεία διαπραγμάτευσης που του επιτρέπουν να έχει μια ελαστικότητα. Χρειάζεται μια ευληγησία. Ένας λαός πρέπει να μάθει να προσαρμόζεται κατά κάποιον τρόπο, να κάνει καινούριους λογαριασμούς με την σύγχρονη πραγματικότητα. Και αυτή είναι μάλλον η επικρατούσα ακόμα σήμερα συνείδηση στην Ελλάδα, ότι πρόκειται για ένα έθνος που είναι παμπάλιο, αλλά που υπέστη πολλές αλλαγές και τροποποιήσεις μέσα στην πορεία του. Η καινοτομία ήταν στο σημείο που οι Ρωμαίοι αποφάσισαν να γίνουν επισήμως όχι μόνο παιδιά των Ελλήνων, απόγονοι των αρχαίων, αλλά και Έλληνες σημερινοί. Θα σας θυμίσω κάτι λόγια του ποιητή Γιώργου Σεφέρη πάνω στην απονομή του βραβείου Νομπέλ στη Στοκχόλμη, Δεκέμβριο του 1963. Ο Σεφέρης λέει: «Δεν θα πω ότι είμαστε το ίδιο αίμα με τους αρχαίους, γιατί αποστρέφουμε τις φιλετικές θεωρίες. Αλλά κατοικούμε, ζούμε πάντοτε σε αυτόν τον τόπο και βλέπουμε τα ίδια βουνά να τελειώνουν στη θάλασσα». Από το 1821 χρειαστήκαμε ακόμα σχεδόν 1,5 αιώνα. 2 Βαλκανικούς πολέμους και 2 παγκόσμιους. Ώσπου να καταφέρουμε, όπως ο Σεφέρης, να επαναφέρουμε την ελληνική ταυτότητα στο διεθνές προσκήνιο με σύγχρονους όρους. Και αν κάτι μας κάνει σήμερα υπερήφανους, είναι ακριβώς αυτό. Ο τόπος που κατοικούμε, η ιστορία μας, αλλά και η δυνατότητα να ορίζουμε μόνοι μας τη μοίρα μας, όσο μπορούμε. Αυτή τη δυνατότητα δεν θα την είχαμε χωρίς την Επανάσταση του 21. Χωρίς τους αγώνες, τις ιδέες, αλλά και τους μύθους που τη συνόδευσαν. Η διαχείριση αυτής της ελευθερίας εναπόκειται στον πατριωτισμό μας και στην αγάπη μας για τον τόπο που κατοικούμε, ώστε να τιμήσουμε το πικρό αίμα που χύθηκε επί δικαίων και αδίκων για τη γέννηση της σύγχρονης Ελλάδας.